Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ακόμα άλλο ένα επεισόδιο Minecraft. Αυτό είναι το επεισόδιο 2 της σειράς που κάνουμε εδώ πέρα. Σήμερα στο βίντεο θα κάτσουμε να κάνουμε farming, πολύ λίγο mining, εντάξει, είσαι σαν mining, και να κάνουμε τη farm μας. Αυτός είναι ο σκοπός. Λογικά θα γίνουν όλα αυτά, δεν έχουμε πιστεύω το χρόνο. Πιστεύω σας έρθει το βίντεο, κάντε like, subscribe άμα θέτε, αλλά γιατί να μην θέτε, ελάτε. Είστε πολύ καλοί, το ξέρω. Μην μπεις. Θα πεθάνεις και μετά σου πω, είστε δίπλα στο village, να μου δεν κάνω λάθος. Ωραία, μάινες αυτό, ωραίος. Ναι, κότα, ξέρεις, άμα χτυπάς το κεφάλι σου ένα grass block, λογικό να με βλέπεις. Εδώ έχει clay, ωραία. Clay me clay. Κλαις, πώς το λέγει άλλος. Clay me clay. Κάπως το δεν θυμάμαι. Ωραία, φάει. Μάνα μη μιλάς. Δες εδώ. Κότα, έλα από εδώ ρε κότα. Ναι, πήδα στον αέρα. Έλα από εδώ. Ωραία. Ναι, κοτούλες. Είναι μία κότα η οποία θέλει να κολυμπάει όλη μέρα ρε. Άλλη δουλειά δεν έχει. Δεν ξέρω. Νομίζω είναι 44 για το set. Ωραία, έλα κοιμηθούμε. Και μην κάνεις iron armor προς παρόν. Γιατί πρέπει να πάμε στο iron. Μοιραζόμαστε. Ωραία, εγώ βρήκα το village, βγες έξω. Γιατί θυμάμαι που ήμουν εκεί πέρα κοντά πέθανε. Έχει ένα ραβίν, πρόσεχε, δεν είναι ποταμός, είναι ραβίν. Ξέρεις πόσες φορές πήγα παραγγελά πέσω, άστο. Και κάτω είχε το loot μου. Εδώ πέρα έχει ένα σκελετό ο οποίος θέλει beef. Ναι, λέω, βαθύς ποταμός, και μετά είμαι σε φάση, είναι αυτό ποταμός. Και μετά απλά πέφτω από κάτω. Βασικά όχι, ήρθε ένα ζόμπι. Είναι ολόκληρο, είναι γκρεμός κυριολεκτικά όμως. Όχι γκρεμός. Στο 900 είναι. Και θα δεις, είναι κρυμμένο από τα τέτοιο, είναι κρυμμένο από τα δέντρα. Από τη φύση. Ordinate του φίλου σου. Εκείνος και... αλλά... εκείνος πηγαίνει τόσο μακριά. Αναρωτιέσαι άμα σ' άκουσε κάποιο. Κυριολεκτικά. Πόρε φίλε, πεθαίνουν οι villager. Δες εδώ. Πρέπει να κοιμηθείς και βλέπεις χάσαμε τώρα ένα villager. Και έχει και ένα creeper εδώ. Τι. Τι. Ναι, δεν κοιμάσαι. Έχουμε έναν villager ο οποίος πεθάνει. Το Iron Golem είναι πάνω στην οροφή και πηγαίνει δεξιά αριστερά. Ο καημένος λέει ποιο να χτυπήσω. Αντί να κατεβεί κάτω. Γεια σου Creeper. Πώς το πέχει το Creeper. Πάμε πάνω να ρίξω το Iron Golem κάτω. Δεν γίνεται. Δεν νομίζω να ζήσω όμως. Ανεβαίνω πάνω ένα λεπτό.
Ναι, για mining είπαμε, τι κάνουμε. Παρπατάμε στο village. Ωραίες συνεννοήσεις. Βασικά, εγώ εσένα περιμένω. Έλα. Ο ήρωάς μας. Παμ! Πάει το άλλο ζώπι. Είπα το ζώπι. Πάει. Ω, πάμε. Φάνε το Iron Golem. Παμ! Τους σκότους όλους. Ωραία. Σκότωσα τον μπράβο Iron Golem. Ευχαριστώ ήρωά μου. Ο ήρωας της σειράς. Ωραία. Ώρα για mining. Βάλ το κρεβάτι σου και κοιμήσου. Βάλ το κρεβάτι σου και πάτα κλικ. Γρήγορα όμως. Βρήκα coal. Συγγνώμη τώρα. Δεν πειράζει. Δεν με νοιάζει που είσαι μισή καρδιά. Να έρθεις εδώ. Συγγνώμη τώρα. Στα πράγματα βρίσκουμε ένα. Κάθε call που βρίσκουμε, κάθε call ore που βρίσκουμε, πώς λέγεται, ναι, είναι 5 εκατομμύρια. Αλλά όταν το χρειαζόμαστε δεν είναι κανένα. Αλλά όταν το χρειάζεσαι θα είναι πιο πολύ call και από ό,τι έχεις δει. Ένα Enderman με grass block, άντε για βρήκα. Πού είναι ο Enderman, να τόσο. Έβαλε το grass block, δες εδώ, ήθελα να το πάρω το grass block. Το ξέρω, τώρα ανέβηκα. Από το πάτωμα, από πού να φύτρωσα. Πάω στο σπιτάκι μου, το οποίο είναι. Το mine είναι εκεί κάτω και το σπίτι είναι εκεί πάνω, δηλαδή. Δεν μπορώ να τα κάνω και πιο κοντά εγώ. Πήρα. Voice crack. Έχω 21 iron. Θα κρατήσουμε και κάπως για το Μανώλη όταν έρθει στο επόμενο επεισόδιο. Ωραία, τι έχουμε. Τίποτα, πρέπει είναι γελαδίες. Νομίζω σκότωσα η Ελλάδα. Τώρα έχουν 3 αδέρφια τα γελαδάκια. Τώρα τα μικρά αδερφάκια θα έχουν και άλλα αδερφάκια. Θα έχουν ψάρια. Τώρα έγιναν παππούδες αυτοί εδώ πέρα. Εσύ μικρέ, μεγαλώσεις, εσύ μικρούλι. Ωραία, τώρα εσύ δύο. Ωραία, τώρα έχω πολλές αγελάδες. Ωραία. Μία μέρα θα μείνουν πάλι 2. Χιλιάδες. Μη γελάς, το ξέρω ότι θες να γελάσεις, Παντελή. Το ξέρω. Γιατί και εσένα θα σε κάνω γελά. Θα σε βάλω μέσα στο στάβλο και θα σε ταΐζω σιτάρι.
Χωρίς crafting table, όπως είναι το start, το τρως έτσι. Μη ρωτά, μην αναρωτιέσαι μετά γιατί πονάει το στομάχι σου. Δεν φταίω εγώ. Άντε, γεια, έχω iron tools τώρα. Ακόμα δεν έχω. Πω, θέλω sticks. Εντάξει, έχω sticks. Ωραία. Ωραία, έχω και iron pickaxe και τσεκουράκι. Άμα βρούμε diamond, θα γίνει πόλεμος. Μη πας για mining μόνος σου. Εγώ ξέρω κάτι, έχω κάνει κάτι editing. Ένα 40 λεπτό βίντεο το έκανα 20 λεπτό. 32, είναι σε 32 λεπτά. Μα δεν θέλω πατρεύσω, θα πάρει 5 μήνες το κάνω. Δεν είναι ότι δεν έχω κάνει. Τι να κόψεις, τι να ξεκόψεις, πρέπει να το κόψεις κάποια ωραία σημεία. Ναι, προβατάκι, μπράβο. Έλα με το γωνία σου και μετά θα δώσω στραβές. Μετά, εντάξει. Θα γεμίσω, θα κρασάρει το πισί από τις αγελάδες. It was at this moment that he knew. He f***ed up. Α, Creeper! Δες εδώ ρε φίλε! Μ' άφησε μια καρδιά. Όχι, οι αγελάδες θα φύγουνε. Πόρε για το Creeper μου μέσα. Υπάρχει μια τεράστια πιθανότητα να έχω κλείσει τον ήχο για τα ζόμπι. Πόρε, Παντελή, εσύ φταίς. Όχι, έρχεται σκελτός. Δες το. Πέρα σκοτώσω τώρα το σκελτό. Με πέτυχε λέει, είμαι μια καρδιά. Σκέλτε, ευχαριστώ που μάθες έτσι. Παντελή, μου πεις ότι είδες. Άρε Παντελή, λογικό. Γιατί είχε πίσω μου εκεί πέρα. Που είσαι τι να είναι. Σκότωσέ τον. Μάλα, σκότωσέ τον και μην μου πάρεις τα tools. Είχες full iron και σου σκότωσα με μπουνιές. Έλα, τελείωνε. Θα έρχομαι εκεί πέρα. Μα γιατί έχει ψωμί στο πάτωμα, εγώ θα το πέταξα αυτό. Πόσες ώρες είναι εκεί πέρα? Πόσο? Φέρε μου wheat και τόρτες, γρήγορα. Δεν πρέπει να αφήσουμε τις αγελάδες. Ωραία, εντάξει. Αγελαδίτσες! No outbreak. Μπράβο, θες εδώ. Θες εδώ αγελάδες. Μπράβο, ελάτε όλες εδώ. Όλες και εσύ αγελάδες εκεί κάτω. Ρε, όλες φύγανε. Και μία ράχνη ήρθε μαζί, εσύ δεν είσαι αγελάδα όμως. Δεν έχω το σπαθί μου. Και κόκκι, ωραία, μπράβο. Σκότω. Αγελάδες, μπράβο από εδώ. Δεν έχουμε fences, Παντελή. Μπορείς να κάνεις λίγα fences. Μπράβο, βάλε blocks έτσι. Όχι, πήγα λάθος πλευρά. Όχι, από εδώ. Περιέβαλω ένα τόρτσο εκεί κάτω, γιατί ξέρεις. Σκελετός και τέτοιο και... Ελαδίτσες, όλες από εδώ, μπράβο. Κλειστό.
Μην κλείσει καμιά γελάδα μέσα, άστο λίγο να βγουν οι όλες έξω. Βγήκαν έξω, άστες να βγουν έξω καημένες έχεις. Δεν τις λυπάσαι κι εσύ λίγο. Ωραία, έλα από εδώ, πάτε εκεί. Δεν πειράζει, τι θα το φορώνω έτσι, μπράβο. Μπήκαν όλες μέσα, κλείστο. Το κλείσες, ωραία. Α, έχω... Τα μικρά μπήκανε μέσα, δεν νομίζω να πειράζει. Ωραία, έλα κοιμηθούμε άμα. Φτιάξε κρεβάτι, βάλε κρεβάτι να κοιμηθούμε. Ρε, με τα ψωμιά σου μέσα δεν μπορείς να το πεις. Βάλε και γιατί έχει ψωμιά στο πάτωμα. Δες να το κάνει. Ναι, φαίνεται, το ξέρω, φάνηκε, έλα, έκανες, τι έκανες? Έκανες κάτι στο φούρνο. Ωραία, έλα, κοιμήσου. Κάτσε να κλείσω την πόρτα. Τώρα, κάθε 3 δευτερόλεπτα θα κοιτάω πίσω μου, μη κάνει spawn κανένα creeper. Έχω τραύμα με τους creeper, δεν τους μπορώ. Γι' αυτό λέγονται creeper, έχουν το πίσω σου. Αυτό κάνω κυριολεκτικά. Όχι, μία μάιξα, δες εδώ. Σίγουρα παίζουμε normal και όχι hard. Όχι, μπήκε μέσα και σκοτώνει τις αγελάδες. Πέταξε δηλητήριες αγελάδες. Όχι. Κοίτανε, χωρίς πλάκα, πέταξε δηλητήριες αγελάδες. Α, πέταξε 8 ώρα έτσι το όμως. Εντάξει, είναι μια φάπα είναι οι αγελάδες. Αγελάδες μπορείτε να φάτε. Ωραία, κάντε παιδάκια αγελάδες. Μία είναι γελάδα. Μικρούλικα, ελάτε από εδώ. Όλα τα μικρά, όλα τα μικρά. Πού είναι το άλλο μικρό? Νομίζω ότι ανέβηκε πάνω. Όχι. Άμα το δω να το έχεις κάνει barbecue, θα σε κάνω εγώ barbecue. Να έχεις πολύ άρμα. Δεν θα σε κάνω barbecue. Θα σε κάνω λιωμένο σίδερο. Τι να σε κάνω? Sorry. Χίλα. Όχι, δες το μικρό. Θα γίνουν barbecue μετά. Εδώ πέρα. Δεν με νοιάζει. Έλα πάρουμε ξύλο, φτιάξουμε φράκτες. Θα με... Άστο. Όχι, είναι πολύ μικρό. Άστο να ζήσει λίγο το μικρούλι. Μην το σκοτώσεις. Θα σε κάνω... Πω, δες τον. Πού τάψισες ρε? Τα άστον. Ξέρει να ψήνει και πολύ καλά. Ναι. Α, έχουμε αρκετά. Άστα, δεν πειράζει, άστα εδώ μέσα. Έλα φτιάξουμε φράκτες. Θα το κάνουμε από τσέρι όμως. Έχω σχεδόν... Τι κάνω, βάρκα έκανα. Τώρα δεν το αδέρφισα σε αυτό λέει κυριολεκτικά. Ωραία, ας τις αγελάδες να έχουν την ηρεμία. Ξέρεις. Ναι, μην τους σκοτώσεις, αλλά δεν έχουμε πολλούς. Ναι. Θα το τελειώσει όλα, λέει. Εγώ δεν αντέχω άλλο. Είμαστε 2 άτομα στο village. Έλα σου πω, πρέπει να τους προσέχουμε τους villager. Έχει cave εκεί πάνω. Ρε παιδιά, πρέπει να τους σεβόμαστε στους villager γιατί... Πού είναι το cave? Μάλα μη, ζει ακόμα. Έσπασε τα πόδια του καημένος.
Τι? Όχι, όχι. Δε Minecraft κάνει. Α, ναι, κατάλαβα. Αυτό που είναι σαν Wither. Ένας που είναι σαν που έχει το Wither skin. Πω, αυτός. Ναι. Alright, το κόβω αυτό το βίντεο. Φυσικά. Εδώ πέρα θα είναι η φάρμα. Θα είναι δημόσιο, εντάξει, δημόσια φάρμα. Τι κάνεις, μην κοιτάς τον ήλιο. Πω, άμα... Θα σε κάνω visitor και μετά θα με... Τον έριξα κάτω από γκρεβό και πέθανε, δεν σε δω, πω, τι, δεν φταίω εγώ. Αυτό, τι... Σίγουρα δεν φταίει. Βάλε το φράκτη πάλι, μπράβο. Άντε, κάνε το έτσι. Ξέρεις, όσο πιο περίεργο, τόσο πιο δημιουργικό αυτό λένε. Κανένας. Απλά το λέω για να μην... ναι. Τώρα θα ανεβεί αγελάδα. Από εδώ δεν φεύγουνε. Θέλω 2 oak log να βάλεις. Ωραία. Έτσι. Κι εγώ σου κάνω δωράκι. Δεν σε σκοτώνω, είμαι καλό παιδί. Θα σε ψήσω ζωντανό. Θα σε βάλω στο φούρνο και θα το κόψω αυτό φυσικά. Θα σε κάνω barbecue. Κυριολεκτικά όμως. Θα σε βάλω μαζί με ψάρι. Αγελάδα, μπορείς να φύγεις από εδώ? Θα κάνω αντιγραφή του κόσμου και εδώ θα μπορώ να δω τι φυλακίες κάνεις. Ωραία. Ωραία, πιστεύω ότι η φάρμα είναι έτοιμη. Νομίζω τώρα είναι ώρα να τελειώσει το... να σταματήσει το βίντεο. Όχι, και να κλείσουμε μέχρι να μπει ο Μανώλης το βράδυ. Για να κάνουμε το επεισόδιο 2. Τι, το κάνουμε και edit. Γιατί παίξαμε ήδη, έλα σου πω, παίξαμε πολύ ωραία. Εγώ που παίξαμε πολύ ωραία, εγώ ήταν να πω για λίγο. Γιατί εντάξει δεν παίζω και όλη μέρα Minecraft. Καταλαβαίνετε είναι σπαστικό. Αλήθεια, θες να παίξουμε μετά. Τώρα. Με λίγα λόγια πόλεμα, είναι πόλεμας. Α, σ' αρέσει. Εδώ μεταξύ έχουμε τόσα έλα σου πω, μη σκοτώνεις αγελάδες, γιατί δεν έχουμε πολλά μικρά αγελαδάκια. Και ναι. Σε βάζουμε καλά άτομα. Άμα παίξεις μαζί μου δεν θα... Άμα παίξεις μαζί μου και είσαι ο leader... θέλουμε 2 oak log. Oak. Ωραία, μη βάλεις fence. Θα σε κάνω θα σε κάνω, πώς το έλεγα άλλος. Θα σε κάνω... δεν ξέρω πώς το έλεγα. Ωραία. Να σταματήσει το βίντεο τώρα. Ωραία παιδιά, αυτό είναι το βίντεο για σήμερα. Θα κάνουμε άλλο ένα βίντεο λογικά σήμερα. Δεν μπορεί να μην σκοτώνει άλλος εκεί πίσω αγελάδες, δεν έχει άλλη δουλειά να κάνει. Μόνο αντί να πάει να κάνει μάι. Κάντε και χτυπάει τις αγελάδες. Του είχα πει μην τις σκοτώνεις, δεν έχουμε πολλές αγελάδες. Θα μπορεί να μην σκοτώνει αγελάδες. Άμα τις σκοτώσεις. Άσα αγελάδες στη ρημή τους. Ωραία, στο επόμενο βίντεο θα έχουμε τον Μανώλη.
όλα θα πάνε καλύτερα. Γιατί τώρα ολόκληρο χάος αυτό. Χάλια village, όπως βλέπετε. Ένας πολύ χρήσιμος συμπαίκτης. Σταμάτα. Δεν μπορώ να παίξω και έτσι γιατί το first person, τι είναι αυτό, third person. Second person κάνει καλύτερα, αυτό εντάξει δεν πειράζει. Ωραία, αυτά είναι το βίντεο και σήμερα. Bye bye.